Τρία. Πήγαινε ρε. Έλα σε βγάλω και στο YouTube, άντε. Ωραία. Μαρία, μη μαζεύεσαι. Κωνσταντίνα, πίσω. Να πεις και εσύ στη θάλασσα. Αντώνη, έχει πλάκα πολύ! Δεν μ' αρέσει ούλα, ρε! Είναι κανένας πρώτος κάνει. Μάνο, άφησέ τα. Έλα ρε Μάνο, πηγαίνετε μέσα που σας βγάζω. Να σας ανεβάσω. Άντε, έλα ζωή. Θα βγάλει ο Θεός. Πιο μέσα λίγο, πιο μέσα. Ζωούλη, πιο μέσα να σας βγάλει ο Θεός. Αντώνη. Ζωήτσα, πήγαινε μέσα παιδί μου να σας βγάλω. Ζωή μέσα. Μάνο, μέσα ρε να σας βγάλω ρε, μέσα ρε γαμώτο.